Αν γυμνάζεσαι χωρίς αυτό, κάνεις λάθος. Και όχι, δεν είναι το μαγνήσιο, είναι η κρεατίνη. Αν πάρεις κρεατίνη και τη συνδυάσεις με βάρη, θα δεις περισσότερη δύναμη, περισσότερη αντοχή, λιγότερη κόπωση. Οπότε με το ίδιο πρόγραμμα γυμναστικής αποδίδεις καλύτερα. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Είναι από τα ελάχιστα συμπληρώματα που μπορούν πραγματικά να αλλάξουν τη σύσταση του σώματός σου. Χτίζεις μύες και μειώνεις ποσοστό λίπους πιο αποτελεσματικά όταν γυμνάζεσαι μαζί με κρεατίνη. Χωρίς να είναι αναβολικό, χωρίς να σε κάνει ντούκι αν δεν το θέλεις. Θα σε κάνει πιο δυνατό και εδώ και εδώ. Γιατί η κρεατίνη φτάνει στον εγκέφαλο. Φαίνεται να ενισχύει μηχανισμούς νευροπλαστικότητας, συνδέεται με καλύτερη μνήμη και πιο γρήγορη σκέψη και έχει δείξει πολύ ενθαρρυντικές προοπτικές σε άτομα που παίρνουν αντικαθλιπτική αγωγή ως συνδυαστική υποστήριξη. Τώρα, αν είσαι άνω των 50 και προβληματίζεσαι, εδώ είναι που αξίζει ακόμα περισσότερο. Επιπλέον από όσα είπαμε, η κρεατίνη καθυστερεί την απώλεια μυϊκής μάζας που συμβαίνει όσο γερνάμε και σε γυναίκες στην εμεινόπαυση κάνει τα οστά πιο γερά και πιο ανθεκτικά. Και μην ακούσω πάλι ότι καταστρέφει τα νεφρά. 50 χρόνια έρευνας, 700 κλινικές μελέτες σε χιλιάδες ανθρώπους, υγιείς και ασθενείς, και δεν βρέθηκε καμία κλινικά σημαντική ανεπιθύμητη ενέργεια. Ποια κρεατίνη να πάρεις? Προτείνεις εταιρείες που ελέγχονται από ανεξάρτητα εργαστήρια. Γράψε στα σχόλια τη λέξη link και θα σου στείλω αμέσως τις επιλογές που εμπιστεύομαι εγώ ο ίδιος. Θα σε δω στα μηνύματα.